μου καθημερινό μεροκάματο. Βέβαια τα ζάρια ήταν σε κουπά για να μην μπορούν να τα τσιμπάνε κάτι σερβερ σαν γι' αυτόν που υπάρχει εδώ. Και μιλάμε πραγματικά, παιδιά, για σκληρό πορνό. Όποιος έχει δει το Κεντρί, την ταινία καταλαβαίνει. Συνεχίζεται λοιπόν η παρτίδα με το Gold Boy των 2.000 πόντων και τον Photonic με των 1.000 πόντων, τον άσχετο Photonic. Λοιπόν, εδώ είναι ένα σημείο του παιχνιδιού που παίζει μεγάλο ρόλο η τεχνική και η στρατηγική. Ο Gold Boy φέρνει διπλές. Εδώ σε αυτή την περίπτωση τις διπλές τις παίζεις όλες από το 6. Ο Gold Boy αυτό δεν το καταλαβαίνει και η παρτίδα συνεχίζεται. Ό,τι του λέει λοιπόν το ζάρι, χωρίς καμία σκέψη και λογική, συνεχίζει να το παίζει. Λογική ταυλιού, φυλάμε μόνο τον κόλλο μας και ό,τι ήθελε προκύψει. Ενώ ειδικά στο πλακωτό, που είναι το πιο τεχνικό παιχνίδι απ' όλα, να ξέρετε το εξής. Σημασία δεν έχει αν σε πιάσει ο αντίπαλος. Σημασία έχει πώς θα είσαι διαμορφωμένος όταν σε πιάσει ο αντίπαλος. Αν ο αντίπαλος σε πιάσει και εσύ δεν μπορέσεις να αντιδράσεις, θα το πιάσεις και εσύ έξω όμως, και ειδικά από το πουλί που θα σε πιάσει, τότε θα το χάσεις το παιχνίδι. Αν όμως δώσεις τον αντίπαλο να τσιμπήσει και εσύ δεν πιάσεις, τότε λοιπόν, βλέπετε τώρα, προώθηση κανονικά, φυσικά αυτά ο Gold Boy δεν τα ξέρει, δεν τα καταλαβαίνει. Νομίζω ότι είναι μαλακίες και κοιτάτε πως είναι στη σέντρα τώρα. Αυτή η θέση που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι από ένα παίχτη 1.000 πόντων απέναντι σε ένα αντίπαλο 2.000 πόντων. Και φυσικά, τι φέρνει αμέσως? Μετά από αυτή τη θέση την προηγούμενη, είδατε τι έφερε ο σερβερ πάλι. Η παρτίδα συνεχίζεται, παιδιά. Ο Photonic ρισκάρει στο 5 γιατί θα το πιάσει μετά απ' έξω. Ο Gold Boy το πιάνει, ο Photonic δεν το πιάνει με 2 και η παρτίδα συνεχίζεται. Άλλη μαγική ζαριά του Gold Boy φέρνει 6-3, άλλη μαγική εφεύρεση του σερβερ και το βάζει πάνω. Βλέπετε, ο σερβερ ξέρει περισσότερο τάβλη από τον Gold Boy, τον παίχτη των 2.000 πόντων. Κοιτάξτε σε τι θέση ήτανε και μέσα σε 3 ζαριές σε τι θέση είναι. Αλλά ακόμα δεν έχει τελειώσει τίποτα. Και φυσικά ο Gold Boy μετά από όλα αυτά σχολιάζει ότι ο Photonic πρέπει να είναι σπάνια ράτσα χαζού. Βλέπετε, παιδιά, τι συμβαίνει?
Συνεχίζουμε λοιπόν την παρτίδα. Οι περισσότεροι θα παίζανε το προφανές, 5-3. Φυσικά, για αυτό το τάβλι είναι παιχνίδι σωστού ρίσκου. Δεν το παίζει ο Φωτώνη. Την πληρώνει λοιπόν, γιατί φέρνει πάλι άλλη μαγική ζαριά, μετρήστε συνεχόμενες 5 μαζικές ζαριές, παραγγελίες κανονικά, του κάνει delivery ο σερβερ, delivery κανονικό, πάνω στο σωστό ρίσκο του αντιπάλου. Μετρήστε πώς βγήκε έξω το 6-3 και το 5-4. Και φυσικά ο Gold Boy δεν παίζει τίποτα άλλο εκτός από αυτό που του λέει ο σερβερ, ο στημένος σερβερ. Συνεχίζει την παρτίδα. Το ίδιο βιολί, ο Φωτόνικ, 3 κιάσο. Φυσικά ο Κολμπόης σχολιάζει πάλι κάτι προηγούμενο και άσχετο, 3-4 θέσεις πριν, για ένα 5-3 που πήγαινε πάνω, όπως σας είπα και εγώ, ότι πήγαινε, αλλά δικαιώθηκε εκ του αποτελέσματος του σερβερ φυσικά. Και λέει ότι στον αντίπαλό του ότι πρέπει να έχει κάψει φλάτζα. Συνεχίζεται λοιπόν, παιδιά, η παρτίδα. Ενός παίκτη 2.000 πόντων με ενός παίκτη 1.000 πόντων. Του δίνει να πιάσει με 5. Του δίνει να πιάσει με 5 και πιάνει. Φέρνει κατευθείαν διπλά. Δεν φέρνει το απλό 4 που χρειάζεται σε αυτή την περίπτωση. Φέρνει 6-2. Και φυσικά ρισκάρει πάλι τον άσο που πάλι τον φέρνει ο Goldboy. Και φυσικά δεν τον παίζει. Συνεχίζεται λοιπόν η παρτίδα. Ο Φωτόνικ φέρνει 2 και 3. Τα μοναδικά αθροίσματα από τα τριπλά του πούγια, το μοναδικό άθροισμα και από τα 3 πούγια, ενώ οι πιθανότητες να φέρει 7, να φέρει 6, να φέρει 4, να φέρει 3, δεν είναι πολύ περισσότερες. Όχι, φέρνει 5. Άλλη στοχευμένη σαριά το σερβερ. Δείτε το παιχνίδι ενός παίχτη 2.000 πόντων με ένα παίχτη 1.000 πόντων. Ποιος παίρνει τα σωστά ρίσκα, ποιος το σώνει συνέχεια ο σερβερ, ποιος είναι συνέχεια σε δύσκολη θέση και ποιος παίρνει τελικά τις σωστές επιλογές. Βλέπετε εδώ τι κάνει τώρα. Ρίσκαρε στο 5 του. Το βλέπετε. Και έτσι, ως διαμαγείας, βρέθηκε πάλι με ένα τετράπορτο. Και τον αφήνει. Εδώ
Βλέπετε το 6-5 του Gold Boy. Ένα απλό 5 του Photonic και η παρτίδα συνεχίζεται. Εξάρες του Gold Boy. Βλέπετε πως τις παίζει. 6-2 του Photonic. Σε αυτή την περίπτωση μην διανοηθείτε άμα έχετε να παίξετε μέσα, να παίξετε κάτι άλλο. Δεν κάνω να το διανοηθείτε. Τριώδιο ο Gold Boy. Μικρό ζάρι δηλαδή, όπως θα ήθελε να φέρει. 6-2 Photonic. Πάλι δεν φεύγει. Σε αυτή την περίπτωση όμως ρισκάρει πάλι πολύ σωστά. Στο 3 του αντιπάλου και ελευθερώνει και ένα πουλί. Μην ξεχνάτε και τα άλλα 3 που έχει πίσω. Ντόρτια. Κοιτάξτε. Ντόρτια του Gold Boy. Βγαίνει πάλι με τις ευλογίες του σερβερ. Και φυσικά ο Photonic παίζει το αυτονόητο. Γελάει βέβαια και με τα γαμώματα του σερφερ. Η παρτίδα συνεχίζεται. Ντόρτια ο Photonic. Η παρτίδα, παιδιά, συνεχίζεται όπως βλέπετε. Αυτή τη στιγμή ο Gold Boy παρατάει την παρτίδα. Είναι και αυτό μια από τις επιλογές ενός παίχτη 2.000 πόντων. Δεν εξάντλησε ότι κάνει τις πιθανότητες του. Και ο παίχτης των 1.000 πόντων κερδίζει τον παίχτη των 2.000 πόντων με τον τρόπο που είδατε 6-4. Ο Gold Boy λοιπόν αρχίζει στο chat να γράφει ότι Photonic καιρός να είσαι το πρώτο άτομο που θα γίνει ρόμπα. Λοιπόν, φυσικά όλοι είδατε ποιος έχει γίνει ρόμπα και ποιος δεν έχει γίνει ρόμπα. Ο Photonic φυσικά απαντάει αναλόγως στο Gold
και τα λοιπά και τα λοιπά. Διαβάζετε κι εσείς λοιπόν από ό,τι βλέπω τα σχόλια. Ο Γκολτ αυτή τη στιγμή σχολιάζει ότι θα ψάξει και την IP μου γιατί σύμφωνα με την IP μου αναρωτιέται αν έχω 1070 πόντους, λες και εμένα με ενδιαφέρουν οι πόντοι. Θα είχα 5.000 πόντους άμα καθόμουν να ασχολιόμουν να μαζεύω πόντους. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Αυτά λοιπόν παιδιά. Τα είδατε κι εσείς μόνοι σας. Ερωτική μας συνέβρεση με τον Gold Boy που κατέληξε σε σκληρό πορνό. Φιλάει τα Gold. Θα μάθεις κάποια στιγμή γατάκι.